Μιλάω ο Λιώνης Καράλαβος για Wood Wars, Wood 2, κατηγορία σκέλ. Πάμε να τρίσουμε. Κάποιος να κρατήσει. Περίμενε. Ναι. Μια κιλά μπάλα. Μπάρα 20. Plate 5. Plate 5. Περίμενε. Να μου πεις πότε ξεκινάμε. Ωραία. Σε 5, 4, 3, 2, 1. Έφυγε. 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 1
Τρία. 15. Ελεύθερες οι κομπλάδες σου, πάμε και κλώτσα. 1, μπράβο. 2. Λίγησε λίγο πίσω τα πόδια. 3. 4. Λίγησε πίσω, μπράβο. 5. 6. Πάρα πολύ καλά. 7. Πάρα πολύ καλά. 8. Μην το κόβεις. 9. Λίγησε πίσω πόδια. 10. Λίγησε πίσω πόδια. 11. Μπράβο, πολύ καλά. Λέω, κάνε λίγο άκρη. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πολύ καλός πρώτος γύρος. Πάρε ανάσες και μετά την πάσα. Λίγο για σένα, λίγο για standing right here talking to you. Got another tab. I know we love to hit the rubber and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, long forever days. Now I see you in a better place. Τρία, 4, 5, λίγησε πόδια πίσω. 6, τα λίγησε πόδια πίσω. Ωραία. Κοιτάξτε τα χέρια σου. Πατήσει, πέτω και πιέξα μέσα. 1, 2. Πάμε. 3, μην το κόβεις. 4, όλα καλά. Όλα καλά. 1, 2, περίμενε καλά. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Έλα, πάμε, πες τα Λέω, 7 λεπτά είναι. Να κουμπάει, 2, μπράβο, 3, λίγησε πόδια, 4, αυτό θα κάνω, πάμε, τίναξε, 5, κλώτσα πάνω, 6, μπράβο, τίναξε χέρια,
2. 3. Πάμε χάρη, ανέβα λίγο, ρε. 4. 5. Συνέχισε, κλείδωνε. 6. Κάνε μου λίγο κουράγιο. 7. Κάνε μου λίγο κουράγιο. 8. Πάμε άλλο ένα. 9. Αυτό. Έλα, έλα, πιάσ' την μπάλα. Πάμε. Ένα. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Ξανά. 5. Έτσι. Ξανά. Τι να ξεπάνω. 6. Ξανά. Πάμε, τι να ξεπάνω. 2 ακόμα, έλα! 45 δεύτερα! 11! Άκρη λέω, άκρη. 3, 4, 5, κλείδωνε! 7, κλείδωνε! 8, 20 δεύτερα, πιάσ' την μπάλα! Πάμε! 1, 2, μπροστά το χρονόμετρο. 3, 4, 10 δεύτερα. 5, 6,